Γεια σε όλους! Σήμερα θα παίξουμε το FIFA 16 μαζί με τον αδερφό μου εδώ πέρα. Θα τον ξεσκίσω σίγουρα. Εγώ είμαι Real και εσύ Γιώργο τι είσαι? Μπαρσελόνα. Ναι. Θα σε ξεσκίσω. Χαίρεσαι την προπόνηση, βαριέμαι. Ωραία, πάμε. Παίξουμε γρήγορα. Ναι. Έλα, εσύ είσαι. Ωραία, θα σε ξεσκίσω. Κλαούντια. Τι κάνεις, μαλά. Πάμε. Έλα, Σέρτζιο Ράμο. Πέπε. Όχι, δεν πήρα. Αγχώνομαι. Θέλω να σε νικήσω. Σου έχω πολύ πείσμα. Και μπερδεύτηκα, ήθελα να... Γεια σα μαλάκα. Γεια σα Εντάξει, την πήρα, την πήρα. Μπουστή. Μπράβο, Μέση. Μπράβο. Αρέσει με μια. Γκάρτ Μπέι. Όχι ρε Νέιμαρ. Συνενιές θα ήθελα. Τι κάνεις ρε! Ρε είσαι δολοφόνος. Ωραίο καλό χάρτο κάνει. Καλώς σέντ. Δεν θα πιάσεις σε κανένα. Γκολ! Γκολάρα του Πέπε! Τι έφαγε ο Παπκάτς! Μαλάκα το το πιστεύω. Τι έγινε ρε! Ωραία κεφαλιά του Πέπε, γκολάρα. Πάει Μπαρσελόνα, πάει Μπαρσελόνα. Μου σου άρεσε. Άι μωρέ Νέιμαρ. Την πήρα. Τι κάνεις! Κάνω κολπάκι. Σιγά το κάνω. Οπ, οπ, τον βλέπεις. Οπ, ο Μέση. Οπ. 1-0 σε ποιο λεπτό στο έβαλα, στο 10, ναι, στο 10. Ντάνι Άλβες. Πίσω. Το έξαφα στο 10. Ω, κάνε ρε Ρονάλντο! Έλα ρε παίχτη μου! Βραζίλο! Γκολ! Κριστιάνο Ρονάλντο! Στο γάρι! Έλα ρε Ρονάλντο! Άρα μαλάκα. Το ξέρεις τι θα κάνεις εκεί που μπήκε από την έχασες. Το ξέρεις. 2-0 στο 14. Οπό! 2-0 στο 14. Άι καλά Γιώργο. Θα φας άλλα πόσα γκολάκια στο πρώτο. Δεν ξέρεις τι θα γίνει μετά. Τι λες ρε μαλάκα, θα σε νικήσω. Ναι, ναι. Πάρε τώρα μαλάκα. Άι μαλλιά, να σου κόψω και τα μαλλιά σου. Άι τώρα μαλλιά. Σέρτζιο Ράμος. Αυτό το γκολ θα έμπαινε όμως. Έλα ρε κρό. Τι θα μας κάνει ο Γερμανός. Γαμάς είναι. Ας το κα... Τι κάνεις ρε μπούφε. Δεν έκανα τίποτα. Τι κάνω μωρέ. Ούτε εγώ κατάλαβα τι έκανα. Ούτε κι εγώ. Άρε Μπεντζεμά. Ωχ. Έλα Τζόρνταν. Τι Τζόρνταν μου μαλάκα. Οπ. Κίτρινη κάρτα έχεις με τον Τζόρντι. Τζόρντι άλλο. Τζόρντι. Μου σε μπερδέψω. Παίξε μωρέ τώρα. Μην μπερδέψεις εσύ εμένα. Μιλάω μωρέ, θα πάω να Έλα ρε Νεϊμάρ. Έλα μωρέ. Μαλάκα τι έκανα. Τι μας, ωραία. Πάμε. Έλα Μπέιλ. Ρεμ. Έλα ρε Μπέιλ. Έλα ρε παίχτη μου. Έλα ρε. Με την κοτσίδα σου. Δανίτο, Δανίτο. Οπ, Σουάρες. Chance to get some width into this attack.
Ρε, ο Χάμες από μένα, ο Ροντρίγκες, δεν έχει κουμπίσει καθόλου μπάλα. Δεν ξέρω, είναι άλλος. Συμφωνώ. Ο Μπέιλ είναι γαμάτος με τον Ρονάλντο, ο Ρονάλντο καλύτερος όμως. Δεν μπορώ να πάρω την μπάλα. Και γι' αυτό μου κάνεις τάχνη, Δεν τι λες. Σέντρα του Μαρσέλο! Και ο offside του μαλάκα. Ο Σάιντ ήταν. Καλά λέει. Όχι ρε, Νομίζω ότι θα μου την έπαιρνε. Ρε, αυτός ήταν. Δεν το πιστεύω. Πιστεύω θα βάλει γκολ. άι ρε, πας να περάσεις όλους τον Μπέιλ, σε να τον περάσεις. Όχι, όχι. Ο Πέπε! Έλα ρε με το τάμι. Άντε φάω. Μου πήρε στάκι. Κόκκινη, κόκκινη, πάρ' την κόκκινη. Στο 40. Ένα παιχνιδάκι θα κάνουμε. Ναι. Πρέπει να είμαι άλφα. Έλα, έλα. Φακ, φακ, φακ. Φακ, φακ. Πώς τώρα μαλάκα. Όχι! Φάτο. Άντε γεια. Στο 42 ρε πούζι. Στο 42. Μπράβο ρε Νεϊμάρ. Άρα μαλάκα. Μπράβο σας, μπράβο σας. Λουίς, πάμε και τον γκολ. Εδώ ρε Μάια. Φακα. Come on. Ρε, είχα προσδεχτεί, νόμιζα ότι είχα Ναι, βάλε αυτήν την γκολ μετά. Ξέρω που θα βάλω αυτήν την γκολ. Πλάκα, Σε παρακαλώ, βάλε αυτήν. ξέρω που θα βάλω αυτήν την γκολ, πλάκα. Κάσο, shut up. Ωραία. Ωραία, πάμε. Πάμε. Έχω εγώ σέντρα. Και μία κόκκινη του Τζόρντι Άλμπα. Μπάλα. Κριστιάνο Ρονάλντο. Ρε, ήθελα να σου κάνω τρίπλα και δεν έκανε ο μαλάκας. Ο Πέπε, Πέπε, όχι, ναι που το λες. Όχι, ρε, πώς το ξέρεις, το κεφάλι το έκανα, πώς την έβιασα. Δεν ξέρω. Πάντως ήταν καλή φάση. Αρχίσαν το δεύτερο με φάσεις, ρε φίλε, δικές σου. Σελινάκι ήταν σου τώρα. Σελινάκι ήταν. Για τον Κούζο, δεν ξέρω. Αυτό είπα. Σελινάκι ήταν. Άρε, ρε, γιατί δεν παίζω καλά τώρα. Λες τώρα να σου βάλω γκολ. Δεν ξέρω, τώρα παίζω καλά. Καλύτερα από το πόλεμο. Καλύτερα παίζω. Οπ, έλα ρε κρός. Ναι, με τη θήκη σου. Ο Ροντρίγκης τώρα κόψε. Στο δεύτερο μήχρονο. Όχι! Οπ. Τι κάνει ρε, σαν μωρό έπεσε κάτω. Σαν σκατό. Όχι, όχι. Έχω τον Πέπ Στον Μπέιλ. Κοίτα εδώ πως έχει την πλάκα. Ρε βλάκα, ρε χοντρέ. Τόσο χοντρός, ξέρεις, είναι πάρα πολύ ψηλός. Κάτσε. Πέπε, σέντρα, σέντρα, Πέπε. Όχι! Μπήκε αυτό. Μαλάκα, πριν ο Καρβαχάλα έκανε στον Πέπε και έβαλε γκολ. Και τώρα ο Πέπε έκανε στον Καρβαχάλα, αλλά... Κοίτα ρε βλάκα. Να, ήταν offside και εσύ δεν το έβαλες. Μόλις ήσουν offside.
Πέρασε. Εντάξει. Δεν ξέρω τι έκανα. Δεν ξέρω τι κάνω τώρα. Έκανα ένα ψαλιδάκι και ένα τακουνάκι. Wow! Άρε Χάμες. Άρε Ροντρίγκε. Μου παίρνει. Βουβάλι, έλα εδώ ρε. Βουβάλι. Ρε, μου θα μου τραυματίσει τον Μπέιλ. Και μετά δεν έχω κανένα καλό παίχτη. Καλά έχω τον Ρονάλντο, αλλά δεν φτάνει με αυτός. Κοίτα, μου βγάλει πάσα. Μαλάκα, πώς σε πέταξε έτσι. Αυτός ο Πέπ είναι πολύ... Μήπω. Τρελός. Ψυχάκης. Φτάσω ελεύθερα. Έλα μωρέ τώρα. Αυτό είναι σίγουρο γκολ τώρα. Κοιτάξτε εδώ πέρα πώς θα το βάλει το Μπέιλ. Ναι, το έβαλε. Πιάστε τον! Συλλαμβάνεσαι, κορίτσι μου. Έλα! Την πρόλαβα. Ρε, βλάκα, όλο φάουλ μου κάνεις. Ρε, τι μου κάνεις τώρα! Ηρέμησε! Κάτσε, εδώ θέλω κατευθείαν τον Μπέιλ. Θυμάστε το προηγούμενο βίντεο πως το έχω κάνει με τον Μπέιλ. Αλλά ήταν σε PlayStation 4. Δεν πειράζει. Ω, πώς. Ποιος ήταν στην εκτέλεση που δίνει τον Μπέιλ? Ορίστε. Ποιος ήταν στην εκτέλεση? Ο Κρός. Πριν, εννοείς. Ναι, ο Κρός. Μόλις πήγες να βάλει τον Μπέιλ. Να σου πω κάτι. Ήθελα να κάνω σέντρα πριν με τον Κρός, αλλά... Εντάξει, χαίρεστε. Φοβάμαι! Τι πέναλτι! Τι πέναλτι! Πέναλτι! Πάμε για το πέναλτι! Άντε, κάντο όμως. Α, το έχασε! Πήγε τόσο γρήγορα! Ρε, πήγε τόσο γρήγορα! Αυτό δεν είναι δίκαιο τώρα. 2-1, σε νίκησα. Ναι, ήταν... Ναι ρε, πήγε πολύ γρήγορα. Αλλά όταν πάρεις και εσύ πέναλτι μετά θα το χάσεις, μετά θα σου πω. Τι κάνω! Έλα, κάνε μου πέναλτι. Τρέξε αγορίνα μου, τρέξε. Να προλάβεις το τρένο, τρέξε ρε. Όχι! Δεύτερο πέναλτι! Ρε! Μαλάκα. Φάουλ ήτανε. Έλα ρε. Όχι! Μαλάκα σαν γκολ ήταν. Κομμέρι. Ναι. Ρε, έχω χάσει πολλές ευκαιρίες. Έλα. Ναι! 2-1. Άντε γεια. Ναι ρε βλάκα, αυτό το πέναλτι όμως πήγε τόσο γρήγορα. Σκάσε λίγο. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. FIFA 16. Αν σας άρεσε να κάνετε ένα like και ένα subscribe. Γεια σας.